είναι εύκολη υπόθεση. Δεν μπορεί ο καθένας να πει θα γίνω ποιητής, γλύπτης, μουσικός, όπως μπορεί να πει θα γίνω δικηγόρος. Πρέπει να είσαι πολίτης εις των ιδεών την πόλη. Και δύσκολο στην πόλη εκείνη είναι και σπάνιο να σε πολιτογραφήσουν. Της τέχνης η χάρη βρίσκεται μόνο στο γνήσιο καλλιτέχνημα. Είναι η μαγεία, η υποβολή. Και μέσα από τη μαγεία και την υποβολή είναι η ανάταση. Αυτό που οι αρχαίοι έλεγαν κάθαρση. Πώς πέτυχε ο Κάπα Πι Καβάφη στην κάθαρση? Μας πιάνει από το χέρι για να μας σεριανίσει στην ιστορία και να μας κάνει να ακούσουμε την ελληνική λαλιά από τη Σικελία ως βαθιά μέσα στην καρδιά της Ασίας. Μας μιλά για περιοχές και πολιτείες ελληνικές και στείνει μπροστά μας σύμβολα αθάνατα, την προσήλωση στο χρέος, το σεβασμό στην ανθρώπινη αξιοπρέπεια, την περήφανη ανεξαρτησία του καλλιτέχνη, τιμή σε εκείνους όπου στη ζωή τους όρισαν να φυλάγουν θερμοπύλες, ποτέ από το χρέος μη κινούντες, αγώνες καταδικασμένοι. Αλλά αυτό που έχει σημασία δεν είναι η έκβαση ενός αγώνα. Σήμερα οι ξεχωριστές του ποιότητες εκθιάζονται και η εκτίμηση και η αναγνώριση είναι αυτονόητα. Γύρω από τη ζωή του υπάρχει πάντα ένα μυστήριο, πολλά κενά, κώδικες, μισόλογα, διάφορες θολές περιοχές, αδιευκρίνιστα ή αντικρουόμενα στοιχεία. Μέσα από πολλές στρώσεις απόκρυψης και μυστηρίου, δομεί και συνθέτει ζωή και έργο συνειδητά. Τα ρηχεύει κομμάτια της ιστορίας του έθνους ολόκληρου ή της ζωής του και μέσα σε αυτά γυρνά να ζήσει. Παρά είναι έντονη η παρουσία του για να τον δούμε απλώς σαν λόγιο ή λογοτέχνη. Ο Κάπα Πι Καβάφης μας αφορά σαν ανθρώπινη παρουσία και στάση ζωής. Μια νέα έγκλη ηχητική των λέξεων και ένταση αισθημάτων αναδύουν τα ποίηματα. Δεν είναι στίχοι για την άνοιξη ή την αγάπη με ωραίες εικόνες και επίθετα. Μάλλον σαν στήλες αναθηματικές και ποικίδιοι λόγοι φαντάζουν. Ποτέ ίσως μύχιες σκέψεις και πράγματα που δεν τολμάμε ούτε στον εαυτό μας να εξομολογηθούμε, δεν έχουν τόσο πολύ εκτεθεί και αποκαλυφθεί. Ποτέ άλλοτε η ιστορική καταγωγή μας δεν στάθηκε φωτισμένη κάτω από τέτοιο φως και αυτογνωσία. Ποτέ η ερωτική επιθυμία δεν έγινε τόσο άπλετα φανερή. Εκόμισα εις την τέχνη. Κάθομαι και ρεμβάζω, επιθυμίες και αισθήσεις, εκόμισα στην τέχνη. Αντιμισοειδωμένα πρόσωπα, οι γραμμές, ερώτων αδερνών, κάτι απέβαιες μάχες. Σαφώς ξέρει να σχηματίσει η μορφή της χαλονής, σχεδόν ανεπαισθήτως, δύο συμπληρούσαν, συνδυάζουσαν εντυπώσεις, συνδυάζουσαν τις μέρες. Λίγα είναι γνωστά για τη ζωή του. Η απόλυτα στεγανή χρυψίνια και η ρυθμισμένη πάντα συμπεριφορά του ανθρώπου δεν αφήνουν να διακρίνουμε παρόσα εκείνος άφησε να δούμε. Νόησης. Τα χρόνια της νεότητός σου, ο υδροτικός σου ο πύρος, πως βλέπω τώρα καθαρά το όνομά του. Κι είναι τα μέλιες περιτές, μάταιες, αλλά δεν έβλεπα το χρώμα τότε. Μέσα στον έκλειτο
κανείς δεν προχώρησε βαθύτερα. Είδαν όλοι το προσωπείο που είχε συνηθίσει να φορά προς τα έξω, μα τίποτα παραπάνω. Έκαναν εντύπωση οι εξεζητημένοι τρόποι του, ο αέρας περασμένων μεγαλείων που προσεκτικά συντηρούσε, τα ξεφτισμένα ίχνη αρχοντιά στο φορτωμένο με λογής έπιπλα και μικροαντικείμενα διαμέρισμά του, σε έναν κακόφημο δρόμο γεμάτον οίκους ανοχής που του έδιναν αφορμή για σκληρό αυτοσαρκασμό, η κομψευόμενη μέχρι γελιότητος προφορά του, όσο και η ρητορική του ικανότητα, οι ακριβέστατες ιστορικές του γνώσεις, η υποχονδρία του με τα κεριά και τις λάμπες που ολοένα της έστεινε να φωτίζουν τον φιλοξενούμενο πάντα, ενώ ο ίδιος καθόταν στη σκιά να σιγιάζει με τα ερευνητικά του μάτια από τις 9. 12:30. Γρήγορα πέρασε η ώρα, τις 9 που άναψα τη λάμπα και κάθισα εδώ. Καθόμουν χωρίς να διαβάζω, χωρίς να μιλώ. Ποιον να μιλήσω, κατάμονος μέσα στο σπίτι αυτό. Το είδωλο του νέου σώματός μου, τις 9 που άναψα τη λάμπα, ήλθε και με είπε και με θύμισε κλειστές κάμαρες αρωματισμένες και περασμένη ειδονή, την τουρνηρή ειδονή. Επίσης με έφερε στα μάτια εμπρός δρόμους που τώρα είναι αναγνώριστοι, κέντρα γεμάτα κίνηση που τέλεψαν και θέατα